Διαβουλεύσεις με τον πρόεδρο Κλειρίδη και τον υπουργό Γεωργίας Κώστα Θεμιστοκλέους. Δεσμεύτηκε να έχει ο πρόεδρος του Δημοκρατικού Συναγερμού Νίκος Αναστασιάδης για το θέμα που έχει προκύψει με τις διαμαρτυρίες για την ανέγερση της νέας μονάδας αφαλάτωσης στην περιοχή Ζακακίου. Ο κύριος Αναστασιάδης, αφού επισκέφθηκε την περιοχή του Lady Smile, η οποία έχει επιλεγεί από την κυβέρνηση για την κατασκευή της μονάδας, συναντήθηκε με τον κοινοτάρχη και του Αττίκου Ζακακίου και άκουσε τα παράπονα αλλά και τις εισηγήσεις τους. Βλέπω να υπάρχουν εύλογα τα παράπονα και οι ανησυχίες των κατοίκων. Ταυτόχρονα λαμβάνω υπόψη και τις αναγκαιότητες που η πόλη της Λεμεσού και γενικότερα η όλη οικονομία του τόπου εξαρτάται από την ύπαρξη ή όχι ποσίμου νερού. Ελπίζομαι ότι την ερχομένη Πέμπτη που θα γίνει η ψηφορία στην Βουλή να απορριφθεί η παμψηφή. Ο κύριος Αναστασιάδης, τον οποίο συνόδευαν βουλευτές της Λεμεσού, συναντήθηκε και με την τοπική επιτροπή του Δημοκρατικού Συναγερμού Ζακακίου, η οποία είχε παραιτηθεί διαμαρτυρόμενη για την απόφαση της κυβέρνησης. Χαρακτήρισε ως τρόπο διαμαρτυρίας την παραίτησή τους, προσθέτοντας ότι παραμένουν στην υπηρεσία του κόμματος. Είναι ένας τρόπος διαμαρτυρίας, μπορεί να μην τον εγκρίνω, αλλά την ίδια ώρα και σέβομαι τη ψυχολογία που έχει δημιουργηθεί. Και συνεπώς η συνεργασία μας είναι άριστη και παραμένουν στην υπηρεσία του κόμματος, έστω και αν διεγγράφου έδωσαν κάποια μηνύματα ισχυρότερα με τον τρόπο που ήδη επέλεξε.